βάθος είναι η οροφή του specific, 5.000 βάθος. 3 meter depth, the roof collapse 5,000 years. Για να σας κάνω μια ωραία. Εσύ πρέπει να γεννήσετε. Εδώ μια φωτογραφία λοιπόν εκεί παιδιά. Για κοιτάξτε. Cheese. Σαγανάκι. Like it. Thank you very much. Λοιπόν, one photo. Τι είναι τούτο εδώ, τι είναι της Vodafone. Το 1963 στο νησάκι πάνω βρέθηκε το άγαλμα του Πάνα και οι τρεις νύφες. Η μία ονομαζόταν Μελισσάνη, έξω και το όνομα. 1963 the people in the island. Look what status is named Pan, mythology. The Pan have three nymphs, one nymph is named Mελισσάνη. Spider webs everywhere, στία από αράχνες. Εδώ έρχονται από τα αργοστόλια, από τις καταβόδες από εκεί, μετά από 2 εβδομάδες βγαίνουν εδώ. 39 μέτρα βάθος. Εκεί κάτω το βάθος. One meter depth, 1 μέτρο βάθος. Stalagmite 1 centimeter every 100 years. Για κάθε εκατοστό που μεγαλώνει οι σταλακτίτες από πάνω, 100 χρόνια. Υπάρχουν παιδιά 20.000 ετών σταλακτίτες στο σπήλαιο. The some stalactite 20,000 years. Look the bats, the black, the roof, Batman, Batmanάκια. Πίκολα Batman. Αυτό είναι ένα βουνό και είμαστε μέσα από το νερό μέχρι την οροφή 26 μέτρα. Η δε οροφή 4 μέτρα πάχος. This is the mountain, small mountain. The water on the roof 26 meters. On the roof only 4 meters. At the ground going to the sea and Καραβόμυλος Lake the water. At the ground. Ευθεία στη θάλασσα πάνε τα νερά. Και στη λίμνη στον Καραβόμυλο. Η περιοχή έχει 24 σπήλαια από κάτω, έχουν εξερευνηθεί και όλα συνδέονται μεταξύ τους. Απόψε. Ναι. Πάνε εδώ υπόγεια στη θάλασσα και στη λίμνη στον Καραβόμυλο. Απόψε την κύτταρα, τη στόλη σαν κορδές και στα ταντούνια πέφτουν για τις μόρφες κοπέλες που σε μαλαβέγια σε φαγά.
Το άγαλμα πάνω στο νησάκι εδώ. Hello, Captain Jack Sparrow. Τι κάνεις? Έλα. Το ανακάλυψαν από όταν έφυγε η οροφή. Πριν 5.000 χρόνια κατεβαίνανε με σκοινιά που φτιάχναν από μαλλιά από κατσίκες, τις λεγόμενες τρικές. Και λατρεύανε το Θεό πάνω εδώ κάτω. Αγοράζανε κοριτσάκια ανήλικα και φέρανε από το παλάτι της Αγγλίας υπότιτες άτομα και τους ικανοποιούσαν. Τότε τα κοριτσάκια στις οικογένειες θεωρούνταν παθητικά μέλη, γιατί δεν μπορούσαν να δουλεύουν στα χωράκια τους οι άλλοι. Αυτά κάτω πάνω τα πρώτα στο χέρι. Όλα δηλαδή πνευματικοί άνθρωποι τα κάνανε, όλα πάντα. Όπως και τώρα δηλαδή, αλλάζει τίποτα. Και βρώμικο. Ο Χάροντας, μη δώσε τα τάνια και θα σας πω πίσω. Μη μου βάζεις ιδέα. Λοιπόν, σικίες άγριες, fix everywhere here. Το χρώμα τώρα, παιδιά, έχει τελειώσει η ώρα τέτοια. Πολύ κόσμο, 3.000 άτομα την ημέρα. Υπόγεια. Το 1963 το τούνελ άνοιξε, πριν κοιτάζαν από πάνω, τώρα περιφραγμένα. 1963 opened the tunnel. The people before stay there and stairs. It's closed. Και 7 μέτρα σταλακτήτης. This is stalactite 7 meter. Look. 1 centimeter every 100 years. Χιλιάδωνε τώρα κάθε 100 χρόνια. Κοιτάξτε το χρώμα ότι έχει απομείνει. Nice, beautiful. Thank you, ευχαριστώ. Ωραίο παιδιά. Να είστε καλά και πάντα με υγεία. Thank you, ευχαριστώ. Thank you very much. Να είστε καλά. Thank you, ladies. Ευχαριστώ.